Έλα, join us και σήμερα στην κουζίνα για συνταγές που έχουν κάτι διαφορετικό. Θα σας φτιάξω σήμερα το κλασικό σουφλέ με τυριά και ψωμί του τόστ που έχουμε μάθει από τη μαμά και τη γιαγιά. Το είχαν σαν εύκολη λύση στα οικογενειακά τραπέζια. Είναι ωραίο, χορταστικό, μυρωδάτο, αλλά θα το κάνω λίγο πιο τσαχπίνικο σήμερα. Θα προσθέσω φέτα και μουστάρδα με μεσογειακά βότανα και μέλι για να γίνει λίγο πιο ιδιαίτερο. Θα ξεκινήσουμε λιώνοντας τη φέτα, αν δεν την έχετε πάρει ήδη σε τρίμα, και ανακατεύοντάς τη με τη μουστάρδα. Προτιμήστε φέτα, μαλακιά, να λιώνει έτσι εύκολα. Εκτός από αλατάκι, δεν χρειάζονται άλλα μπαχαρικά, γιατί η μουστάρδα που θα χρησιμοποιήσουμε έχει πολύ ωραία μυρωδικά μέσα. Θα προσθέσουμε και τη μουστάρδα. 2 κουταλιές της σούπας είναι αρκετές. Έχει και πολύ ωραία έντονη μυρωδιά. Το μείγμα με τη φέτα και τη μουστάρδα είναι έτοιμο. Παίρνουμε ένα περίμεχο σκεύος και παίρνουμε το ψωμί του τόστ. Μπορείτε να προτιμήσετε είτε σίκαλης είτε στερένιο. Εγώ θα το κάνω με στερένιο σήμερα. Κάποιοι κάνουν το σουφλέ με ψωμί χωρίς κόρα. Εμένα δεν με ενοχλεί η κόρα, δεν την βγάζω. Μου αρέσει, γίνεται πιο σταθερό. Απλώνουμε τις φέτες ψωμιού στη βάση του πυρέξ και τις περιχύνουμε με φρέσκο γάλα, να νοτίσουν καλά. Έπειτα απλώνουμε πάνω τους από μία φέτα γαλοπούλα καπνιστή. Και θα απλώσουμε το μείγμα με τη φέτα και τη μουστάρδα από πάνω μία γενναία στρώση. Και ρίχνουμε από πάνω το ρεγκάτο ή ένα άλλο τυρί της αρισκίας μας που να λιώνει όμως. Απλώνουμε ξανά ψωμί του τόστ. Νοτίζουμε πάλι τις φέτες του ψωμιού με γάλα. Λίγο ρεγκάτο. Και όπως σε όλα τα σουφλέ, χτυπάμε και περιχύνουμε με κρέμα γάλακτος και αυγό, αλλά θα ρίξω και λίγη μουστάρδα μέσα, να γίνει ακόμα πιο ωραίο. Μία κουταλιά μουστάρδα με μεσογειακά βότανα και μέλι. Και περιχύνουμε με αυτό το μείγμα τα ψωμιά του τόστ. Ολοκληρώνουμε με τριμμένη παρμεζάνα, μπόλικη, να κάνει η τραγανή ωραία κρούστα. Έτοιμο το σουφλέ μας, μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Σας θυμίζω ότι εγώ έβαλα 2 στρώσεις. Αν έχετε πιο βαθύ σκεύος, μπορείτε να βάλετε 3 στρώσεις από το ψωμί του τόστ και τα υλικά της γέμισης της αρεσκίας σας. Η μία Μανουέλα, join us!